διευκρινίσουμε. Το άλλο πράγμα που θα ήθελα να κάνω είναι να προσπαθήσω να δείξω πως η καλώς εννοούμενη ιδιωτική πρωτοβουλία, η ανηλικιοτελής ιδιωτική πρωτοβουλία, την οποία ευελπιστώ να εκπροσωπούμε, και οι κατάλληλες δομές, οι κρατικές δομές, οι σωστές κρατικές δομές, τις οποίες έχει η αεροπορία μας, πώς μπορούν να συνεργαστούν για να προσφέρουν στους συμπολίτες μας πολύτιμες υπηρεσίες και στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Και αυτό είναι εκείνο το οποίο θέλουμε να αποδείξουμε σήμερα, έστω και στο μικρό κοσμό μας, στο μικρό μας μετερίζει αυτής της παράξενης ασθένειας, την οποία εκπροσωπούμε. Εγώ για πρώτη φορά θα μου επιτρέψετε μια ιστορική αναφορά, μια προσωπική αναφορά. Για πρώτη φορά που άκουσα τη λέξη ιστιοκυτάρωσης χ για άγνωστο, ήταν πριν από 43 χρόνια. Όταν με κάλεσε η Αμερικανίδα γυναίκα μου, νεοτάτη τότε, να μου πει να παρουσιαστώ πάρα αυτά. Στο νοσοκομείο για άρρωστα παιδιά, το Hospital for Sick Children, στην οδό Great Ormond Street στο Λονδίνο, γιατί ο γιος μας, 40 ημερών, έπασχε από μια άγνωστη, παράξενη και θανατηφόρα ασθένεια. Την εποχή εκείνη ήμουν νεότερος και ήμουν υψηλός τέλεχος μιας μεγάλης αμερικανικής τράπεζας στο Λονδίνο. Και τη συγκεκριμένη μέρα είχα να οργανώσω ένα δείπνο για περίπου 100 με 150 πελάτες της τραπέζης και ήμουν υπεύθυνος γι' αυτό. Αναγκάστηκα να φύγω, δεν ήθελα, αλλά αναγκάστηκα να φύγω και να παρουσιαστώ στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο για άρρωστα παιδιά. Εκεί το πρώτο πράγμα που θυμάμαι είναι η αναμονή. Περίμενε, αναμονή. Με την πίεση την οποία είχα να πάω πίσω στη δουλειά μου, με την νεότητα, με το βρασμό της νεότητας και ως γνήσιος Έλλην, άρχισα να διαμαρτύρομαι, να φωνασκώ, να δημιουργώ προβλήματα. Πού είναι, να τελειώνουμε. Και μετά από όλη τη φασαρία την οποία δημιούργησα, θυμάμαι, άνοιξε μια πόρτα που ήταν το ιατρείο, που εξετάζονται οι ασθενείς. Ήταν μια μεγάλη ουρά από παιδιά με καρκίνους. Και τότε βγήκε από αυτή την πόρτα αυτό που λέω ο άγγελός μου. Ο καθηγητής John Pritchard, καθηγητής στο Cambridge, παιδίατρος ογκολόγος, αιματολόγος, πιθανώς ο καλύτερος ογκολόγος, αιματολόγος της γενιάς του. Παιδίατρος. Μου είπε να σταματήσω να φωνασκώ, να ηρεμήσω, να καταλάβω ότι η ασθένεια την οποία έχει ο γιος μου είναι παράξενη, δύσκολη, σπάνια και ότι δεν μπορώ να σκοπώ να φύγω. Την πάτησα. Πρέπει να μείνω. Έπλεξα. Μου είπε επίσης ότι η ασθένεια είναι ορφανή. Γιατί κανείς δεν ενδιαφέρεται. Ούτε οι κρατικές δομές, ούτε οι φαρμακευτικές εταιρείες, ούτε το σύστημα των γιατρών. Γιατί δεν έχει κριτική μάζα. Κανείς δεν ενδιαφέρεται. Και μου είπε να ηρεμήσω, να αφήσω τα χρήματά μου στην τράπεζα και αν θέλω να προσφέρω κάτι, αν θέλω να κάνω κάτι στη μικρή μου ζωή, στη μίζερη ζωή, αυτή ήταν η λέξη την οποία χρησιμοποίησε, είναι να υιοθετήσω αυτή τη σπάνια ασθένεια. Έχω πάρει πολλές συμβουλές στη ζωή μου, αλλά νομίζω αυτή είναι μια συμβουλή την οποία ακολούθησε και ίσως να ήταν η καλύτερη συμβουλή που έχω πάρει. Μαζί με τον γιατρό μου, τον Pritchard, και με άλλους 5-6 γιατρούς οι οποίοι ήταν σε διάφορα μέρη του κόσμου και που είχαν κάποια σχέση με αυτή την ασθένεια, στη Γερμανία, στην Αμερική ως το πλήστον, βάλαμε 3 στόχους. Πρώτος στόχος, τι είναι η ασθένεια, τι είναι αυτό το, τι είναι η ιστιοκυτάρωση χ. Είναι καρκίνος, είναι πολιτικά, είναι γενετικά, είναι μια μετάλλαξη
τι είναι. Για να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα, για να καταλάβουμε τι είναι, το πρώτο πράγμα που κάναμε, δημιουργήσαμε ένα ερευνητικό συνέδριο. Ένα κλειστό ερευνητικό συνέδριο. Το ονομάσαμε The Nicholas Symposium on the History of Cytosis. Νίκολας είναι ο γιος μου. Και αρχίσαμε να καλούμε με μια μικρή επιστημονική επιτροπή, γιατί δεν είχαμε και κάποιους άλλους, ειδικότητες, επιστήμονες από όλα τα μέρη του κόσμου, με διάφορες ειδικότητες. Άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση με την ιστορία, πολύ λίγοι είχαν. Και αρχίσαμε να καλούμε ιολόγους, βιολόγους από όλες τις ειδικότητες. Γιατί, για να τους μαζέψουμε σε ένα δωμάτιο, να συσκεφτούν όλοι μαζί, να κάνουν cross-fertilize, να αναμοχλευτούν όλοι μαζί, να σκεφτούν έξω από το κουτί, out of the box. Και να καταλάβουμε τελικά από τι προέρχεται η ασθένεια. Έκτοτε, το συνέδριο γίνεται κάθε χρόνο, ανηλικώς, στην Ελλάδα, το Μάιο, λίγοι από εσάς το ξέρουν, κάθε χρόνο, δεύτερη εβδομάδα Μαΐου. Και έχουμε καλέσει ερευνητές και επιστήμονες μεγάλης αξίας, νομπελίστες, από όλα τα μέρη του κόσμου, από όλα τα πανεπιστήμια, από το Harvard, το MIT, το Baylor College, το Yale, το MSK, από την Ευρώπη, από όλα τα μέρη της Ευρώπης, από την Νότια Αμερική, από την Κίνα, από την Τουρκία, από την Ιαπωνία, από την Αυστραλία, από την παντού. Έχουμε λοιπόν κατά τη διάρκεια των ετών καλέσει πάνω από 80 τέτοιους ερευνητές. Έχουμε δημιουργήσει μια κοινωνία ερευνητών. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Τι πετύχαμε. Πρώτα απ' όλα καταλάβαμε τι είναι η ασθένεια. Βγάλαμε το Χ από την ιστιοκυτάρωση. Χ. Τη γνωρίζουμε. Το όνομά της είναι Langerhans Cell Histiocytosis. Όλοι σας έχετε Langerhans cells. Όλοι μας έχουμε. Το 15% των κυτάρων μας είναι Langerhans cells. Αλλά για κάποιο λόγο, ορισμένοι συμπολίτες μας, συνάνθρωποι μας, και για ορισμένους, κάτι παθαίνει το Langerhans cell, δεν λειτουργεί κανονικά. Άρα λοιπόν βρήκαμε από τι προέρχεται η ασθένεια. Καταλάβαμε ότι είναι καρκίνος. Καταλάβαμε ότι δεν είναι πολιτική. Καταλάβαμε ότι δεν είναι γενετική. Καταλάβαμε από τι προέρχεται η μετάλλαξη. Έχουμε χαρτογραφήσει όλες τις μεταλλάξεις του κυτάρου. Όλες. Και ξέρουμε τώρα όλες τις μεταλλάξεις. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Γιατί έχει μεγάλη σημασία. Γιατί τώρα προχωρούμε σε targeted therapies, σε στοχευμένες θεραπείες, για να αποφύγουμε τις πολύ βλαβερές, οι οποίες είναι και το μέλλον στη ιατρική του καρκίνου, για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τις πολύ βλαβερές χημοθεραπείες και ακτινοβολίες. Εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση, επίσης. Όταν ξεκινήσαμε, όταν ο γιος μου διαγνώστηκε, άνθρωποι με πολυσυστημική ιστιοκυτάρωση είχαν πιθανότητα 85% να πεθάνουν. Τι πετύχαμε μετά από τόσα χρόνια είναι να το ανατρέψουμε αυτό. Σήμερα το 85% των ανθρώπων που πάσχουν από πολυσυστημική ιστιοκυτάρωση δεν πεθαίνουν. Ζουν. Επειδή όμως τα παιδιά μας δεν πεθαίνουν πια, γίνονται ενήλικες. Και όταν είσαι ενήλικς, δεν μπορείς να πηγαίνεις στα νοσοκομεία αναφοράς που είναι τα παιδιατρικά νοσοκομεία. Πρέπει να πας σε νοσοκομείο αναφοράς ενηλίκων. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι το οποίο έχει προσφέρει σε εμάς η πολεμική μας αεροπορία. Το σημείο αναφοράς για τους ενήλικες μας. Το δεύτερο πράγμα που κάναμε είναι να συγκεντρώσουμε, ο δεύτερος στόχος, να συγκεντρώσουμε την ιατρική σκέψη. Να επιμορφώσουμε τους γιατρούς ανά τον κόσμο, παντού. Να βρούμε τους γιατρούς, ούτως ώστε όταν οι ασθενείς παρουσιάζονται με τη συγκεκριμένη ασθένεια, οι γιατροί να ξέρουν πρώτα το κουράρουν. Δημιουργήσαμε λοιπόν το 1985 τον οργανισμό, την εταιρεία ιστιοκυτάρωσης, the Histiocyte Society, με 22 μέλη.
Σήμερα η εταιρεία Ιουδιτάρωσης, η History Society, είναι ο παγκόσμιος οργανισμός ο οποίος ασχολείται με τους γιατρούς. Έχει συνενώσει όλους τους γιατρούς σε όλα τα μέρη του κόσμου. Έχει δημιουργήσει πρωτόκολλα για τη θεραπεία της ασθένειας. Είμαστε, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, στο 5ο πρωτόκολλο, με τον τρόπο για τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίζονται οι ασθενείς. Και προχωρούμε για να πειραματιστούμε με targeted therapy, με στοχευμένες θεραπείες. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία να επιμορφώσουμε τους γιατρούς, να γνωρίσουμε τους γιατρούς, είχαμε την καλή τύχη να έρθουμε σε επαφή με 2 Έλληνες γιατρούς, με 2 σοβαρούς επιστήμονες, υπέροχους επιστήμονες. Ο ένας σας μίλησε μόλις προηγουμένως, ο Πολυζώης ο Μάκρας. Ο άλλος είναι ο Γρηγόρης ο Καλτσάς, ο καθηγητής στο Λαϊκό Νοσοκομείο. Γρηγόρη δεν σε βλέπω. Κάπου εδώ πρέπει να είσαι προηγουμένως να τους εκεί. Οι οποίοι πριν από 20 τόσα χρόνια, 25 ίσως, έχουν αποκτήσει ένα ενδιαφέρον για την ασθένειά μας, για τους ενήλικες. Μαζί πορευθήκαμε από τότε. Μαζί επιμορφωθήκαμε. Και θέλω να σας πω, είμαι πολύ περήφανος. Γιατί σήμερα ο Γρηγόρης ο Καλτσάς και ο Ζώης ο Μάκρας είναι μέσα στους 20 καλύτερους γιατρούς στον κόσμο, σύμφωνα με τα επίσημα αμερικανικά ιατρικά περιοδικά. Είναι μέσα στους 20 καλύτερους γιατρούς στον κόσμο, οι οποίοι μπορούν να αντιμετωπίσουν την ιστιοβιτάρωση. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι. Το τρίτο πράγμα που κάνουμε ήταν να συγκεντρώσουμε τους γονείς, τους ασθενείς. Όλα αυτά τα οποία συζητάμε, δηλαδή τα επιστημονικά συνέδρια, η συγκέντρωση των γιατρών, δεν έχει καμία αξία αν δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιοι είναι οι ασθενείς, να τους οργανώσουμε, να ξέρουμε ότι υπάρχουν. Έχω ζήσει εποχές όπου οι ασθενείς περιφέρονται από ιατρείο σε ιατρείο χωρίς να ξέρουν τι έχουν. Ο τρίτος λοιπόν στόχος ήταν να οργανώσουμε τους ασθενείς για να τους κάνουμε ατζέντιδες στην προσπάθεια για την ανακάλυψη της ασθένειας, της παθογέννησης της ασθένειας. Διότι ο καλός ασθενής είναι ο ενημερωμένος ασθενής. Οργανώσαμε λοιπόν ομίλους, συλλόγους, όπως είναι ο σύλλογός μας εδώ στην Ελλάδα, στην Αγγλία, στην Αμερική, σε όλα τα μέρη της Ευρώπης. Και όλοι αυτοί οι σύλλογοι τώρα επικοινωνούν μαζί τους και έχουν δημιουργήσει ένα network γιατρών, ασθενών και επιστημόνων, το οποίο είναι μια ομάδα. Στην προσπάθεια μας αυτή είχαμε αρρωγούς. Δεν είμαστε μόνοι μας. Είχαμε αρρωγούς από τον ιδιωτικό τομέα, τους φίλους μας, οι οποίοι μας βοηθούσαν όχι μόνο οικονομικά, αλλά κυρίως ψυχολογικά, κυρίως στις αρχές, στα πέτρινα χρόνια, όπου δεν υπήρχε κανείς να καταλάβει τι προσπαθούμε να κάνουμε. Θέλω να αναφέρω μερικούς, γιατί πρέπει να τους αναφέρω. Καταρχήν, θέλω να αναφέρω τον φίλο μου, τον συνεργάτη μου, τον κύριο Παλιό. Είμαστε φίλοι 40 χρόνια. Μαζί είναι γίγας. Μαζί θα βγούμε σε αυτή την προσπάθεια. Θέλω να αναφέρω τον κύριο Στρατόπουλο, ο οποίος δεν είναι δυστυχώς σήμερα γιατί έχει επαγγελματίες υποχρεώσεις στο εξωτερικό. Τον κύριο Μαρτίνο, τον κύριο Θανάση Μαρτίνο. Τον κύριο Δαβίδ, τον Αναστάση Δαβίδ και τον πατέρα του, τον Γιώργο τον Δαβίδ, της οικογένειας Δαβίδ Λεβένης. Την κυρία Φράγκο, τον κύριο Δημήτρη Παπαδημητρίου, τον κύριο Μαργαρώνη, τον κύριο Ευσταθίου. Σίγουρα δεν ξέρω αν ξεχνάω ανθρώπους, αλλά θα τους πεις εσύ όλους μετά. Θα τους πεις εσύ, ευχαριστώ. Μαζί λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το πλέγμα, αυτό είναι εκείνο το οποίο προσφέρει. Αυτό είπαμε στην αεροπορία όταν είχαμε να τους δούμε. Αυτό είναι το πλέγμα το οποίο είπαμε στην αεροπορία. Γι' αυτό δεν πρέπει να έχετε αντίρρηση, γιατί αυτοί όλοι οι έξυπνοι άνθρωποι της αεροπορίας, γιατί μας αγκαλιάσαν, γιατί μας δημιουργήσαν, όχι που μας επιτρέψαν να δημιουργήσουμε το κέντρο, τη δομή μας, αλλά να μας δώσουν και όλο το νοσοκομείο, να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλες τις δομές του νοσοκομείου. Αυτό είναι το πλέγμα το οποίο παρουσιάσαμε. Δηλαδή το κοινωνικό κομμάτι,
ασθενείς μας, τους γιατρούς μας, την έρευνά μας, το οικονομικό κομμάτι. Είναι ένα πακέτο το οποίο ζει και υπάρχει, επικοινωνούμε όλοι μαζί, είμαστε όλοι μια ομάδα. Είναι αυτό το οποίο μου αρέσει πάντοτε να λέω όταν μιλάω για αυτό το θέμα και μπορώ να μιλάω για αιώνες. Είμαστε αυτό το οποίο ονομάζω the Global Histiocytosis Family, η παγκόσμια οικογένεια της ιστοκυτάρωσης. Μέσα σε αυτή την οικογένεια, την παγκόσμια, η οποία επικοινωνεί ο ένας με τον άλλον, πάντοτε σε όλα τα επίπεδα, καλέσαμε την αεροπορία μας. Η αεροπορία μας το κατάλαβε και είμαστε υπόχρεοι. Σήμερα, όπως είπε ο κ. Μάκας, έχουμε εδώ 230 ασθενείς. Είμαστε το μόνο κέντρο που κουράρει ασθενείς στον κόσμο. Υπάρχουν και άλλες κλινικές στην Αγγλία, στην Αμερική, όπου κουράρουν ενήλικες, αλλά είναι ad hoc, δεν είναι αναγνωρισμένες από το ελληνικό κράτος ή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε δεν είναι exclusive, όπως είμαστε εμείς. Είμαστε μοναδικοί στον κόσμο. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε όλοι μας υπερήφανοι και γι' αυτό ευγνωμονούμε την αεροπορία μας. Αγαπητέ κύριε αρχηγέ της αεροπορίας μας, θέλω να κλείσω με το να σας πω κάτι ακόμη. Πριν από 43 χρόνια, όταν ο γιατρός μου, ο οποίος δεν υπάρχει πια, έχει πεθάνει, μου είπε ότι η ασθένεια αυτή είναι ορφανή για τα παιδιά. Γιατί κανείς ενδιαφέρεται για την ασθένεια. Αλλά τα παιδιά τουλάχιστον έχουν ένα κέντρο αναφοράς. Τα παιδιατρικά νοσοκομεία. Οι ενήλικες είναι παντελώς πεντάρφανοι. Εκ μέρους όλων των ασθενών που πάσχουν στην τάραση, μόνο στην Ελλάδα. Από αυτόν τον κόσμο θέλω να ευχαριστήσω την αεροπορία για τη υιοθέτηση τους ενήλικες. Και αυτό είναι ένα τεράστιο έργο για το οποίο είμαστε ευγνώμονες. Θα ήθελα λοιπόν, κύριε Αρχηγέ, να σας, εκ μέρους όλων των ασθενών μας, να σας δώσουμε μια μικρή πλακέτα, ένα μομέντο για να, σαν δείγμα μικρής ευγνωμοσύνης για ό,τι έχει προσφέρει η αεροπορία μας στον αγώνα μας για να καταλάβουμε την παράξενη και ασθενειακή καθομιλία. Αυτό που